σκηνικό. Έχουμε κοκτέιλ, καφέδες και πολλά σνακ. Το ήξερες όμως ότι έχουμε και μπέργκερ? Επειδή μάλλον δεν το ήξερες, πάμε να φτιάξουμε το Angel Burger. Φύγαμε! Έχουμε ξεκινήσει την προετοιμασία του Angel Burger και έχουμε βάλει τα μπιφτέκια να ψήνονται από 100% μοσχαρίσιο κιμά. Αναποδογυρίζουμε τα μπιφτέκια που πήρανε το πρώτο ψήσιμο και κόβουμε το μπέικον. Θα το γυρίσουμε να ψηθεί και από την άλλη την πλευρά, που θα βάλουμε και το αυγουλάκι μας να ψηθεί. Είναι η ώρα που τοποθετούμε τα αλάτι μας και το πιπέρι μας στο αυγό. Το γυρίζουμε γύρω-γύρω για να μην κολλήσει. Βάζουμε το τυρί τριμμένο πάνω στο μπιφτέκι. Γυρνάμε και το αυγό μας από την άλλη πλευρά. Βάζουμε και το τυρί από πάνω, γκούντα. Βάζουμε και το μπέικον από πάνω, ομοιόμορφα. Κόβουμε το αυγό στη μέση, αφού έχει ψηθεί. Το τοποθετούμε πάνω στο μπιφτέκι μαζί με τα υπόλοιπα υλικά. Βάζουμε και την κομμένη ντομάτα μας που έχουμε κόψει από πριν. Κόβουμε το αφράτο και φρέσκο ψωμάκι μας. Τοποθετούμε τη μαγιονέζα μας και ήρθε η ώρα να βάλουμε μέσα τα υπόλοιπα υλικά. Από πάνω τη μουσταρδίτσα μας και τοποθετούμε και τη δεύτερη στρώση. Τοποθετούμε στο άλλο μας ψωμάκι κέτσαπ, καπακώνουμε το μπέργκερ μας και είναι έτοιμο να σερβιριστεί. Είναι η ώρα που το σερβίρουμε και αφού είναι έτοιμες και οι πατάτες μας, σερβίρουμε στο πιάτο. Και έτσι το Angel Burger είναι έτοιμο. Μόλις έρθεις στο κατάστημά μας στη Φυλή σε 166 στα Άνω Λιώσια, θα απολαύσεις αυτό το Angel Burger και πίστεψέ με, είναι φανταστικό.